ασυλία σε δικαστές, ασυλία σε γιατρούς, ασυλία σε διευθυντάδες. Ακούστε τι λέει και αυτό εδώ πάλι. Αυτή τελικά δεν είναι κυβέρνηση, αλλά Έτσι πάρουμε με μια τις πέτρες. εγκληματική οργάνωση. Ναι, εγώ αυτό το φωνάζω καιρό. Τι κάθε του κόσμου. Καλά, ο κόσμος δεν υπάρχει, είναι όλη Αυτό ψηφίδα. συμβαίνει Γι' αυτό αν ήταν σαν εμένα, θα το, γιατί όπως είμαστε είπα η καιρό, μόνη θα τα χώρα είχαμε που πάρει από υπέγραψε καιρό. μνημόνια, Θα ενώ τους και είχαμε άλλες διώξει χώρες από εδώ. πήρανε δάνεια. Πού είναι οι Εμείς άνθρωποι είμαστε η σαν και μόνη χώρα εμένα. που υπογράψαμε Ναι, ρε, σαν μνημόνια και εμένα. Ας ήταν σαν και εμένα να τα έρθουν οποία, μια ομάδα όπως εδώ. απολογούνται κάποιοι, Έτσι ούτε μαζευτούμε. καν είχαν το Ομάδα, χρόνο να το ομάδα. Να διαβάσουν. είναι άνθρωποι ικανοί σαν εμένα όμως. Όπως Αλλά οι μιλάω εγώ. συνταγματολόγοι μας Όχι εδώ λένε ψηφίμια ότι σαν αυτά τα εσάς. μνημόνια δεν τα υπογράφεις ούτε με το πιστόλι στον Και κρόταφο. τις πάρουμε με τις πέτρες, τις πετάξουμε έξω Γιατί από την έτσι Ελλάδα. απολέσαμε Δεν βλέπει εθνική την κυριαρχία και ανεφόρο. Άμα και εσείς θέλετε πετάμε έξω από την Για Ελλάδα, όχι αυτά που θα μόνο συμβούν λοιπόν να αυτοί, και είσαστε εσείς έτοιμοι, μαζί. ρε Ο κόσμος λέω, ο αγαπητοί. λαϊκός, και εσείς θέλετε Γι' αυτό πετάμε έξω από την βλέπετε το Ελλάδα. ξεπούλημα της Είστε όλοι οι ίδιοι Ελλάδος σκατά. και βλέπετε Οι ίδια όλα σκατά είστε, πολιτική γι' να αυτό. έχουν γίνει μια εγκληματική οργάνωση. Αλλιώς θα ήσαν σαν εμένα, Μαζί λέω, με τους τους πετάξουμε όλοι δικαστές έξω και από τους όλο το πέρες. συνάφι τους. Έξω, να φύγουν από την Γι' Ελλάδα. αυτό βλέπουμε όλα αυτά τα δικτατορικά μέτρα Από την επί Ελλάδα, έξω κορονοϊού όλοι. και τώρα Όλοι. υποχρεωτικά το μόνο που Όλοι. ακούμε. Και ο Μόνη λαϊκός και ο λέξη σκατός. που ακούμε είναι υποχρεωτικά. Όλοι του ίδιου είσαστε. Ενώ οι Βρομίστε εξουσίες την πηγάζουν Ελλάδα. από το λαό όπως λέει το Σύνταγμα, δεν βλέπουμε κανένα Καλά, δημοψήφισμα να βρομίστε την γίνεται και να Ελλάδα όλοι. αποφασίζει ο λαός για τίποτα. Γι' αυτό λοιπόν είναι ακαταδίωκτη. Είπαμε, ο λαϊκός είναι ίδιο Γιατί με αυτή, πρόκειται γι' να αυτό. χάσουμε τα πρωτοπαράθυρά μας και τις Γι' αυτό. περιουσίες μας, αλλά και τις ζωές μας κυριολεκτικά, όπως έγινε επί Να, κορονοϊού μόνο εμείς και όπως φωνάζουμε. Δεν συνεχίζεται θέλουμε να γίνεται φωνάζουμε, θέλουμε καθημερινά να πέτρες. πεθαίνουν άνθρωποι στην Τι Ελλάδα πέτρες, και όπλο, να είμαστε ξύλα. μειονότητα μέσα στην ίδια μας Πώς τη το χώρα. λένε, φουτιές, θα σας διώξουμε, θέλετε δεν θέλετε, έτσι πρέπει, θέλετε δεν θέλετε, ναι, με το έτσι θέλω. Δεν ακούσατε αυτό, γιατί μπορούσε να ακούσατε εμένα, ή ακούσατε εμένα ή ακούσατε αυτόν. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Αυτά που λέει αυτός είπα εγώ. Αυτά που μιλάω, αυτά είπε αυτός. Και να μην μιλούσα, αυτά που θα είπα εγώ, αυτά λέει αυτός. Του ίδιου είμαστε. Όλοι. Και ο λαϊκός, ο άνθρωπος είναι σκατά, ίδιο με τους κυβερνούντες σκατά. Ναι, τα λέω και μπροστά μου να ήσασταν και έναν ένα θα τα έλεγα. Και όλοι μαζί θα τα έλεγα. Όλοι θέλει διώξιμο. Και με πέτρες και με ξύλα και με παλούκια και με φωτιές να σας βάλουμε και να σας διώξουμε. Όλα από την Ελλάδα. Γιατί όλοι είστε του ίδιου που κυβερνάνε αυτοί οι αλήτες. Αλήτες είναι και ο λαϊκός ο κόσμος, λέω. Μιλάω τώρα και για το λαϊκό. Όλοι βρουμιά είστε. Γιατί εμείς μιλάμε, αυτό λέω. Τέρμα λόγια. Έπρεπε αυτά που λέμε. Ας ήταν σαν κειμένα να μαζευτούμε μια ομάδα. Να βλέπαμε. Τι κάνει. Α, έκλεισε. Τέλος πάντων. Ασυλία σε βουλευτές,